Coffeet. Από Ιταλία, Γαλλία, Ελλάδα, τώρα και στην Κύπρο. Όλα τα ροφήματα μόνο 2,5 ευρώ και παίρνετε δώρο ένα υπέροχο σνακ. Και όχι μόνο αυτό, επίσης εδώ μπορείτε να βρείτε καταπληκτικές σαλάτες, σαλάτες διέτης, σάντουιτς, παγωτά, αναψυκτικά, φρέσκους χυμούς και καταπληκτικό καφέ. Επίσης μπορείτε να απολαύσετε αποκλειστικά τον παγωμένο κυπριακό καφέ special με ειδικούς κόπους καφέ. Κύριε Γκρολέν, κάτι κάνετε? Καλώς ήρθατε. Είστε καλά? Καφεδάκι κι εσείς? Μορφιές. Χορευτικό. Εσύ αν θέλεις κοίταζε με. Να πιούμε ένα καφέ. Πολύ καλά. Άμα είμαι στο Coffeet είμαι καταπληκτικά. Έτσι μετά από την εργασία σας, ένας καφές πάντοτε πάει, δεν είναι? Ένα καφεδάκι είναι να συνέλθουμε να πάρουμε λίγο πάνω μας γιατί... Αλλά εδώ θα παραπάνουμε πάνω μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι να σου πω σε αυτό το πράγμα. Δεν μπορείς να δεις. Ξεκίνα. Δηλαδή πώς να μην σου φτιάξει την ημέρα και το βράδυ. Εντάξει, για μας είναι λίγο το έχουμε ανάγκη αυτό. Την έχουμε ανάγκη γιατί το ξενύχτη, όλο αυτό, ο οργανισμός μας θέλει και λίγο... Μια γλυκιά μπουγάτσα. Θεσσαλονίκης κιόλας, μιλάμε πρώτο πράγμα. Ναι. Κάθε άνθρωπος έχει μερικά ελαττώματα, εγώ τα λέω προτερήματα. Το να πεις έναν καφέ σε έναν καλό φίλο είναι ευδαιμονία. Έχω την υποχρέωση να πω ότι έχω έναν πάρα πολύ καλό φίλο, έναν άξιο άνθρωπο, έναν άνθρωπο που αυτή τη στιγμή μέσα στις κρίσεις της Ελλάδος και της Κύπρου προσφέρει θέσεις εργασίας με τη δραστηριότητά του, με την εντιμότητά του και αυτό πρέπει να το σεβόμεθα όλοι. Coffeet που βγάζει από τη Θεσσαλονίκη. Εγώ δεν έχω τίποτα να πω. Τα είπε όλα. Χάνετε. Πρέπει να έρθετε. Coffeet. Όταν πρόκειται για καφέ, ασφαλώς μόνο Coffeet. Όλα τα ροφήματα 2,5 ευρώ και παίρνετε δώρο το σνακ. Να δοκιμάσετε την μπουγάτσα Θεσσαλονίκης με σοκολάτα, με τυρί, με κρέμα. Που θα βρείτε τώρα τα καταστήματα Coffeet, έτσι, στη Λάρνακα, δίπλα στο Γενικό Νοσοκομείο Λάρνακας, στο Κήτη, στον Κεντρικό Δρόμο, στη Λευκοσία, στην Αγλατζιά, στα Βρούκια Θαλάσσας, στη Λεμεσό, μέσα στα γειτονιά, στη Δημοτική Αγορά και Ομονίας, σύντομα στην Πάφο, στον Πρωταρά, στον Κεντρικό Δρόμο, ενώ περιμένετε 15 ολόκληρα καταστήματα να καλύψουν όλη την Κύπρο. Coffeet. Coffeet. Στην υγεία σας.